Γεια σας παιδιά, είμαι εγώ KI και έχουμε τρελό unboxing σήμερα. Όπως βλέπετε εδώ, σας έχω ετοιμάσει γυαλιά VR έτοιμα για να ανοιχτούν. Πάμε να ανοίξουμε. Ανοίγουν εύκολα. Άρα εδώ τα βλέπετε. Σε λίγο θα τα φορέσουμε για να δείτε πώς είναι. Να, οδηγίες και αυτό το περίεργο πράγμα, μαντιλάκι και κάτι wipes 1 και 2. Όσοι ξέρετε τι είναι αυτά, γράψτε κάτω στα σχόλια για να με βοηθήσετε την επόμενη φορά που θα κάνω unboxing. Τώρα, να δούμε λίγο τις οδηγίες για το τι πρέπει να κάνουμε. Okay. So, λένε ότι πρέπει πρώτα να καθαρίσω τα γυαλιά που έχει μέσα με αυτό το μπλε πράγμα. Okay, νομίζω μια χαρά. Μετά λέει ότι υπάρχει κάπου μια θήκη εδώ, να δει, και ότι πρέπει να βάλουμε μέσα αυτό το πράγμα. Okay. Και τούτα, δεν τα είδα, ένα λεπτάκι. Τούτα είναι για να το απολυμάνει, από ό,τι κατάλαβα. Τα φυλάμε γιατί δεν τα χρειαζόμαστε τώρα. Και πάμε να τα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, πώς σας φαίνομαι, γράψτε κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe όσοι είστε καινούργοι για να με υποστηρίξετε. Και δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Ciao. I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. 'Cause I'm coming back home.